Hello guys, Φάνης εδώ. Και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Το κανάλι μου θα λέγεται Water Challenger 82 ή Water Challenger, δεν θυμάμαι τώρα πώς το έχω. Ναι, είμαι ηλίθιος, ναι, το ξέρω. Λοιπόν, το όνομα θα είναι πρόχειρο μέχρι να σκεφτώ κάτι καλύτερο, γιατί δεν έχω σκεφτεί κάτι καλύτερο μέχρι στιγμής. Θα σας πω ότι σε αυτό το κανάλι θα κάνω gaming videos και ότι μπορεί, αν ουσιαστικά αναπτυχθεί τόσο πολύ το κανάλι, δηλαδή φτάσει πάνω από τους 100 subs, δηλαδή θα φτάσω και τους 50, θα κάνω special βίντεο. Κοιτάξτε, μπορεί να μην φτάσω ούτε 50 subscribers, αλλά εγώ τουλάχιστον θα προσπαθήσω. Παίζω PlayStation, έχω gaming, όχι gaming, έχω πολλά games στο PlayStation που μπορώ να παίξω. Άμα θέλετε να με κάνετε add, θα έχω το όνομά μου στο description. Άμα θέλετε ουσιαστικά αν θέλετε να μου πείτε εσείς κάποια παιχνίδια και μου προτείνετε στο PlayStation ή στο κινητό μου να παίζω, ή αλλιώς θα βάζω ψηφοφορία δηλαδή κάτω στα comments για το παιχνίδι θέλετε να παίξω. Είμαι αρκετά καλό στο Call of Duty και στο Fortnite. Έχω το καινούριο Call of Duty World War 2. Καλά, αυτό θα το δείτε και αύριο στο καινούριο μου βίντεο, δηλαδή που ουσιαστικά αυτό είναι ένα πρώτο βίντεο ουσιαστικά για να με γνωρίσετε περισσότερο. Και όσοι θέλετε να μου κάνετε subscribe και να συμμετέχετε στην ομάδα αυτή που θα γίνει, καλά, όχι και ομάδα, υπερβάλλω. Όσοι θέλετε να συμμετέχετε τέλος πάντων στο κανάλι μου για να παίζετε ή μαζί μου ή να με βλέπετε γενικά, γιατί θα κάνω και live streams και μπορεί να κάνω και κανένα vlog, δεν ξέρω. Αυτά από μένα λοιπόν για πρώτο βίντεο. Γεια σας, like, subscribe και τα λέμε αύριο λογικά. Δεν ξέρω, αύριο. Γεια σας.